Βλέπετε το κανάλι Mea Culpa που αν κάνετε εγγραφή και πατήσετε το καμπανάκι θα σας κρατάει ενήμερους για πολλά και διάφορα ενδιαφέροντα ελπίζω θέματα. Τα σφουγγάρια λερώνονται εύκολα και γεμίζουν βακτηρίδια, κάτι που είναι φυσικό αφού τα χρησιμοποιούμε για να καθαρίζουμε βρώμικα αντικείμενα και επιφάνειες. Αν τα σφουγγάρια δεν τα καθαρίσουμε και δεν τα απολυμάνουμε, τα μικρόβια που υπάρχουν σε αυτά θα πάνε στην όποια επιφάνεια ή στο όποιο αντικείμενο θα επιχειρήσουμε να καθαρίσουμε με αυτά. Γι' αυτό καλό είναι να τα απολυμαίνουμε, κάτι που δεν είναι δύσκολο αφού δεν έχουμε παρά να κάνουμε το εξής. Τα υγραίνουμε και τα βάζουμε στα μικροκύματα στη δυνατή ένταση για 2 λεπτά. Προσοχή όμως, βεβαιωθείτε πως στο σφουγγάρι δεν υπάρχουν κομμάτια από σύρμα. Μπορείτε επίσης να τα πλύνετε και στο πλυντήριο πιάτων. Για το σφουγγάρι και τις πολλαπλές του χρήσεις έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για να καθαρίσετε καλά, μέσα έξω και να φύγουν όλα τα υπολείμματα από φαγητά και λίπη, κάντε το εξής. Γεμίστε ένα μεγάλο πυρήμαχο σκεύος με νερό και βάλτε μέσα το λερωμένο τηγάνι. Το νερό πρέπει να καλύπτει τελείως το τηγάνι. Προσθέστε 2 κουταλιές υγρό σαπούνι πιάτων και 1 χούφτα μαγειρική σόδα. Βάλτε το πυρήμαχο στη φωτιά και αφήστε για μισή ώρα. Αφού το βγάλετε από τη φωτιά, περιμένετε να κρυώσει, βγάζετε από μέσα το τηγάνι, το ξεπλένετε κάτω από τη βρύση και το σκουπίζετε προσεκτικά. Το περβάζι στο παράθυρο της κουζίνας πρέπει να καθαρίζεται συχνά. Φτιάξτε πολτό με 1 κουταλιά σκόνης πλυσίματος και 1 κουταλιά σόδα πλυσίματος ή μαγειρική σόδα. Με τον πολτό αυτό θα καθαρίσετε το περβάζι. Για τη μαγειρική σόδα και τις πολλαπλές της χρήσεις έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Τις πιτσιλιές από το μαγείρεμα που συσσωρεύονται σε επιφάνειες δίπλα και γύρω από την κουζίνα θα τις καθαρίσετε ως εξής. Με νερό και υγρό σαπούνι και σόδα μαγειρικής ή πλυσίματος. Για το υγρό σαπούνι πιάτων και τις πολλαπλές του χρήσεις έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Οι βάσεις του σκεύους στις κουζίνες υγραερίου θα λάμψουν αν τις αφήσουμε σε νερό με λίγη αμμονία για 7 με 8 ώρες. Για να καθαρίσετε τις βρωμιές και για να λάμψει η κουζίνα υγραερίου, φτιάξτε πηχτό πολτό από νυφάδες πράσινου σαπουνιού ή σαπουνιού μασαλίας και απλώστε στην επιφάνεια. Αφήστε για 15 λεπτά και μετά καθαρίστε με ζεστό νερό. Οι λεκέδες από καμένα φαγητά που δημιουργούνται στις κεραμικές εστίες καθαρίζουν τέλεια με οδοντόκρεμα. Απλώστε λίγη οδοντόκρεμα πάνω στο λεκέ και με 1 παλιά οδοντόβουρτσα τρίψτε. Αφήστε για 10-15 λεπτά και στη συνέχεια σκουπίστε με υγρό πανί. Για την οδοντόκρεμα και τις πολλαπλές της χρήσεις έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Αν πλένετε τα πιάτα σας στο χέρι, έχετε υπόψη σας ότι τα πιάτα σας θα λάμψουν με σκόνη μουστάρδας. Καλά ακούσατε. Βάλτε λίγη μουστάρδα σε υγρό σφουγγάρι και τρίψτε τα πιάτα ή τα ποτήρια. Μετά τρίψτε με γάργαρο νεράκι. Και το καλό με τη μουστάρδα είναι ότι δεν ταλαιπωρεί τα χέρια. Το αντίθετο μάλιστα. Και μιας και το έφερε η κουβέντα, να σας πω πως έχουμε φτιάξει ένα νόστιμο βιντεάκι με οδηγίες για να φτιάξετε νόστιμη σάλτσα μουστάρδας. Όσο για τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για να καθαρίσει και να ξεμυρίσει το ψυγείο, κάντε το εξής. Διαλύστε 2 κουταλιές σούπας μαγειρική σόδα μέσα σε 1 λίτρο νερό. Υγράνετε με το μείγμα ένα πανάκι
και καθαρίστε όπου χρειάζεται να καθαρίσετε μέσα στο ψυγείο. Τα τυχώματα, τα ράφια, τα συρτάρια κτλ. Μετά περνάτε με ένα στεγνό πανάκι. Εξωτερικά τώρα, ο καλύτερος και πιο απλός τρόπος είναι με ένα σφουγγάρι που έχετε βουτήξει σε σαπουνό νερό. Μην ξεχνάτε τις κοιλότητες και όπου υπάρχουν λάστιχα, φλάντζες, τα χερούλια κτλ. Επίσης, αν έχετε τη δυνατότητα και κάποια βοήθεια βέβαια, καθαρίστε και το πίσω μέρος, την πλάτη δηλαδή του ψυγείου, όπου μαζεύεται και η περισσότερη σκόνη. Μία τηλεσκοπική βούρτσα θα είναι ό,τι πρέπει για αυτή τη δουλειά. Για τον καθαρισμό του ψυγείου και το πώς θα ξεμυρίσετε το ψυγείο, έχουμε φτιάξει χωριστά βίντεο και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Ένα φλιτζάνι μαγειρική σόδα, μια κουταλιά υγρό πιάτων και λίγο νεράκι θα χρειαστείτε για να φτιάξετε ένα πορτό. Αυτόν τον πορτό θα τον απλώσετε στα λερωμένα σημεία και θα τον αφήσετε για 15 λεπτά. Μετά καθαρίστε όλο το φούρνο. Βάλτε νερό σε μπουκάλι ψεκασμού και ψεκάστε το φίλτρο. Μετά τρίψτε με μια παλιά οδοντόβουρτσα που έχετε βουτήξει σε χλωρίνη. Αφήστε για ένα δεκάλεπτο πριν ξεπλύνετε κάτω από τη βρύση. Θυμηθείτε να φοράτε γάντια στα χέρια και μια μάσκα αν σας βρίσκεται, γιατί η χλωρίνη δεν αστείευεται. Θα χρειαστείτε ένα μπολ με 1/4 λίτρου νερό και 2 κουταλιές σούπας ξύδι. Βάλτε το υγρό στο μπολ και μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων. Κλείστε την πόρτα και ανάψτε αφήνοντας να λειτουργήσει έτσι για 5 λεπτά. Αν το φουρνάκι εσωτερικά είναι πολύ βρώμικο, αφήστε για 10-15 λεπτά. Τέλος, ανοίγετε την πόρτα, περιμένετε λίγο και καθαρίζετε εσωτερικά με ένα πανάκι. Το ξύδι καθαρίζει και απολυμμένη τέλεια. Για το ξύδι και τις πολλαπλές του ιδιότητες έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Τα άλατα που έχουν συσσωρευτεί στο νεροχύτη θα καθαρίσουν με διάλειμμα αμμονίας και νερό. Αφού τελειώσετε, αφήστε για 10 λεπτά και μετά καθαρίστε και ξεπλύνετε με καυτό νερό. Ο βραστήρας μαζεύει άλατα, κάτι που είναι φυσικό. Αυτά τα άλατα πρέπει να τα καθαρίζετε αν δεν θέλετε κάποια στιγμή να πάψει να λειτουργεί σωστά ο βραστήρας. Γεμίστε τα 2 τρίτα του βραστήρα με νερό και προσθέστε λίγο κιτρικό οξύ, γνωστό και ως ξινό. Βράστε από 3 έως 5 λεπτά. Τσεκάρετε για να δείτε αν τα άλατα έχουν ξεκολλήσει από τα εσωτερικά τυχώματα. Αυτό το κάνετε βγάζοντας το βραστήρα από την πρίζα και ανακοινώντας τον. Έτσι θα δείτε κομματάκια από τα άλατα να επιπλέουν στο νερό. Αδειάστε και ξεπλύνετε καλά το βραστήρα, μετά βάλτε καθαρό νερό στο βραστήρα, λειτουργήστε τον και αφαιρέστε το νερό. Αυτό θα το επαναλάβετε 2 φορές πριν ξεκινήσετε ξανά να χρησιμοποιείτε το βραστήρα όπως κάνετε συνήθως. Ανακατεύστε καλά μισό ποτήρι ξύδι με μισό ποτήρι βότκα. Βάλτε σε μπουκαλάκι ψεκασμού και ψεκάστε τον πάγκο που θα λάμψει. Και για περισσότερη απολύμανση προσθέστε στο υγρό και μερικές σταγόνες από λάδι ευκαλύπτου. Για την βότκα και τις πολλαπλές της ιδιότητες και χρήσεις έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο. Έχουμε όμως φτιάξει και ένα πολύ χρήσιμο και ενδιαφέρον βίντεο με οδηγίες για να φτιάξετε λάδι από φύλλα ευκαλύπτου. Αυτό το λάδι που θα σας φανεί χρήσιμο αν σας τσιμπήσουν ψήλοι, σκνίπες, κουνούπια ή άλλα έντομα που προκαλούν φαγούρα, φτιάχνετε χωρίς δυσκολία. Τους συνδέσμους για αυτά τα 2 βίντεο θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε.